Το ότι δεν έχουμε παραβιάσεις αυτό, αν κανείς έχει έτσι μια κάπως ιστορική εμπειρία, ξέρει ότι αυτά τα φαινόμενα εντάσεων και κατόπιν ηρεμίας και κατόπιν νέων εντάσεων είναι κύκλοι οι οποίοι γίνονται, άρα δεν είναι κάτι το οποίο, ας πούμε, για μένα έχει ιδιαίτερη σημασία. Από εκεί και πέρα είμαστε σε μια πολύ κρίσιμη φάση, αναμφίβολα, η οποία είναι πιθανό να οδηγήσει σε κάποια αποτελέσματα, σε κάποια συμφωνία. Αυτό όμως δεν μπορούμε να το αναλύσουμε μόνο μέσα από την σχέση Ελλάδας-Τουρκίας. Είχε δημοσιεύσει πριν από κανένα μήνα, νομίζω, ο συνάδελφος ο Γιάννης Βαλινάκης ένα άρθρο στην Καθημερινή που ήταν πολύ σαφές, γιατί έλεγε ότι εδώ έχουμε 3 κύκλους οι οποίοι έρχονται και συμπλέκονται. Το ένα είναι η σχέση Ελλάδας-Τουρκίας, όλα τα θέματα τα οποία έχουμε από το παρελθόν, συσχετισμοί δυνάμεων κτλ. Το δεύτερο είναι η σχέση της Τουρκίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες και το τρίτο είναι η σχέση της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά τα 3 έρχονται και δένουν μεταξύ τους. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τα 2 άλλα, γιατί τα ελληνοτουρκικά τα συζητάμε συνέχεια, τα συζητάνε οι συνάδελφοι κτλ. Θα ήθελα πιο πολύ να σταθώ στα άλλα 2. Δηλαδή, είναι σαφές ότι είμαστε σε μια φάση επαναπροσδιορισμού της σχέσης της Τουρκίας με τη Δύση. Γιατί η Δύση έχει καταλάβει ότι η Τουρκία ακολουθεί το δικό της δρόμο από άποψη αξιών. Δεν ελπίζει πια ότι, ας πούμε, η Τουρκία θα γίνει Δύση, αλλά έχει μπει σε μια λογική που την έχουν ονομάσει στην Αμερική transactional. Δηλαδή δούνε και λαβίν. Είμαστε σε μια συναλλαγή με την Τουρκία και θέλουν να ξαναπιάσουν αυτή την συναλλακτική σχέση, γιατί η Τουρκία διαθέτει πολύ σημαντικά πλεονεκτήματα σε σχέση με αυτά που απασχολούν τη Δύση. Δηλαδή έχει γεωπολιτική θέση πολύ σημαντική. Ακριβώς, πάρα πολύ σημαντική γεωπολιτική θέση. Λοιπόν, επομένως, τόσο οι Ηνωμένες Πολιτείες όσο και η Ευρώπη θα πιέζουν και την Ελλάδα και την Τουρκία να τα βρούμε. Αυτό που θέλουν είναι να εξομαλυνθούν οι σχέσεις για να μην υπάρχει ένα αγκάθι στην προσπάθειά τους να μπουν σε αυτή τη σχέση συναλλαγής με την Τουρκία. Αυτό σημαίνει ότι τρόποντινά είμαστε αναγκασμένοι και εμείς και οι Τούρκοι. Επομένως, γι' αυτό λέω ότι είναι κρίσιμο. Δηλαδή είναι κρίσιμο γιατί δεν θεωρώ ότι έχουμε την επιλογή να πούμε δεν κάνουμε τίποτα. Δηλαδή για μεγάλο διάστημα υπάρχει μια μερίδα των συναδέλφων οι οποίοι λένε ότι καλύτερα είναι η ακινησία. Δεν νομίζω ότι θα έχουμε πια το περιθώριο της ακινησίας, γιατί εάν μείνουμε ακίνητοι στο λεγόμενο blame game θα πάθουμε ζημιά, δηλαδή θα μειωθεί πολύ η εικόνα της χώρας και θα γυρίσουμε σε καταστάσεις που είχαμε στο παρελθόν με το μακεδονικό, ακόμα παλιότερα με τις στάσεις μας με τη Σερβία κτλ. Και επίσης το άλλο το οποίο, αν θέλετε, έχει προκύψει από εκείνη την εποχή, δηλαδή από την εποχή των Βαλκανικών συγκρούσεων, είναι ότι είμαστε πια λόγω του χρέους, είμαστε μια εξαρτημένη χώρα. Δηλαδή μια χώρα φορτωμένη με χρέος είναι εν μέρει ανεξάρτητη χώρα. Είναι συμμετρικό αυτό. Δηλαδή και η Ελλάδα, αυτό ήθελα να πω. Και η Ελλάδα μπορεί να υποστεί πιέσεις από τον διεθνή παράγοντα και η Τουρκία υφίσταται πιέσεις και η Τουρκία είναι αναγκασμένη. Επομένως έχουμε μια συμμετρία εκεί πέρα, έχουμε μια πίεση από τον διεθνή παράγοντα και σε αυτό το πλαίσιο αυτό που έχει σημασία για την έκβαση είναι ο συσχετισμός δυνάμεων ανάμεσα στην Ελλάδα και την Τουρκία,
που είναι αφενός μεν αυτό που ο καθένας βλέπει, δηλαδή ο συσχετισμός ο στρατιωτικός, αλλά εγώ δεν πιστεύω ότι η Τουρκία θα έμπαινε σε μια περιπέτεια πολεμική και βέβαια και εμείς δεν έχουμε καμιά διάθεση τέτοια. Οπότε από εκεί και πέρα ο συσχετισμός είναι σε μεγάλο βαθμό διπλωματικός, δηλαδή ποια είναι η επιρροή της κάθε χώρας, και ένα σημείο το οποίο φοβάμαι ότι το έχουμε πάρα πολύ παραμελήσει, που είναι το θέμα αυτού που λέμε δημόσια διπλωματία. Ποια είναι η εικόνα που υπάρχει στη διεθνή κοινή γνώμη. Να πω, το πρόβλημά μας των Ελλήνων είμαστε ότι δεν είμαστε προμηθείς, είμαστε επιμηθείς. Δηλαδή, όταν έχουμε μια δύσκολη κατάσταση, γενικά τα βγάζουμε πέρα, πολύ καλύτερα από τους άλλους. Ναι. Αλλά δεν προετοιμάζουμε τα πράγματα και επομένως βρισκόμαστε σε καταστάσεις πολύ δύσκολες. Κάποιοι άλλοι, αν οι Ελβετοί βρισκόντουσαν σε μια τέτοια κατάσταση, δεν θα μπορούσαν να τη χειριστούν καθόλου. Εμείς τα καταφέρουμε κάπως να τη χειριστούμε. Αλλά είναι και πράγματα τα οποία δεν μπορείς να τα λύσεις απλώς και μόνο χάρη σε την ελληνική καπατσοσύνη. Χρειάζονται οργάνωση. Ναι, και μέθοδο. Σε αυτό το τομέα οι Τούρκοι έχουν κάνει, δηλαδή στο θέμα της δημόσιας διπλωματίας. Αν θεωρείται από την διεθνή κοινή γνώμη ότι έχουν δίκιο στο θέμα του Αιγαίου, έχουν κάνει πάρα πολύ δουλειά, δυστυχώς. Ναι, νομίζω ότι στόχος της τουρκικής διπλωματίας είναι μέσα σε αυτό το κλίμα να πετύχουν να πάρουν μια ακόμα φετούλα από το Αιγαίο. Νομίζω ότι βλέπουν οι Τούρκοι μια ευκαιρία αυτή τη στιγμή να εξασφαλίσουν κάτι από όλη αυτή τον κατάλογο, το shopping list που έχουν δημιουργήσει λίγο με τα χρόνια. Δηλαδή νομίζω ότι το διακύβευμα είναι αν θα πάμε στη Χάγη, με ποια θέματα θα πάμε.